Όταν βλέπεις τον Άγιο Θεόδωρο, γι' αυτό είναι κάτι που σας λέω, κάνουν οι Βυζαντινοί, όχι μόνο στη χώρα, πάρα πολύ συχνά. Βάζουν πλαίσιο στις τοιχογραφίες. Το οποίο πλαίσιο είναι αυτό το κόκκινο, οι κόκκινες ταινίες που γύρω-γύρω, σαν κορνίζα, θα μπορούσαμε να πούμε, εντάσσουν τη σκηνή. Ο Άγιος Θεόδωρος σπάει το πλαίσιο. Δεν το χωράει ο τόπος. Το πλαίσιο, ο ζωγράφος, αυτό δεν είναι τυχαίο, αυτό θέλω να πω. Ο ζωγράφος το πλαίσιο το έχει πριν ζωγραφίσει τον Άγιο. Ξέρει πολύ καλά ποιος είναι ο χώρος του. Πάρα πολύ καλά. Ειδικά στη μονή της χώρας, ξέρει μέχρι το τελευταίο εκατοστό που θα βάλει τι. Επιλέγει όμως κάπως το σώμα του να απεικονίζεται σαν ένα τόξο. Να φέρει το δόρυ και από πίσω από την πλάτη την ασπίδα, δόρυ και ασπίδα να σπάνε το πλαίσιο. Για μένα αυτό είναι μια λεπτομέρεια. Δεν ξέρω αν έχει κιόλας γραφτεί, πιθανότατα να έχει γραφτεί. Αυτό το εξεπιτού του σπάσιμο του πλαισίου, για μένα αυτό είναι η κατάκτηση της αναγέννησης. Όταν δεν μένεις μέσα στο πρωτοτελεσμένο πλαίσιο σαν καλλιτέχνης. Είναι έτοιμος να εκτιναχτεί. Ο Άγιος Θεόδωρος είναι έτοιμος να εκτιναχτεί. Απλά οι φωτογραφίες πολύ αμυδρά μπορούν να αποτυπώσουν αυτή την εντύπωση, γιατί όλα τα έργα τέχνης και όλοι οι αρχαιολογικοί χώροι είναι πολύ καλό να τους συζητάμε και να τους βλέπουμε, ειδικά σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς, αλλά γνωρίζετε πολύ καλά ότι πάντα θέλουν την παρουσία μας εκεί. Τίποτα δεν μπορεί να υποκαταστήσει τη φυσική παρουσία μας στους χώρους και τα μνημεία και τα μουσεία. Ένας Άγιος Δημήτριος, εξαιρετικός, σας τον δείχνω πιο πολύ τιμή σε Ένεκεν, έτσι, για τη Θεσσαλονίκη. Και δίπλα του, λίγο παραδίπλα, βρίσκεται ένας Άγιος που δεν είναι τόσο γνωστός. Δείτε τι γράφει, ο Άγιος Δαβίδ, ο εν Θεσσαλονίκη. Έχουμε μάθει για τους Τιλίτες, έχουμε μάθει για τους Ερημίτες, έχουμε μάθει για τους Ισκητές. Δείτε και έναν Δενδρίτη. Είναι ο Άγιος, ο οποίος μόναζε σε μια αμυγδαλιά στη Θεσσαλονίκη για 3 χρόνια. Δεν κατέβηκε από την αμυγδαλιά για 3 χρόνια, γι' αυτό είναι και Δενδρίτης. Να η αμυγδαλιά. Το βλέπετε που κάθεται πάνω στην αμυγδαλιά. Δεν κατέβηκε από την αμυγδαλιά, έμεινε 3 χρόνια πάνω στην αμυγδαλιά, μέχρι άγγελος Κυρίου να έρθει και να του πει κατέβα τώρα. Και μάλιστα λέει, είχαν μακρύνει τόσο πολύ, λέει, τα γένια του και τα μαλλιά του όταν κατέβηκε από την αμυγδαλιά, που φτάνανε σχεδόν μέχρι το έδαφος, μέχρι κάτω τη γη. Υπάρχουν λοιπόν Άγιοι, τι σας έδειξα, ιεράρχες, στρατιωτικούς Αγίους, ερημίτες, ασκητές, κάτω. Αυτές είναι μεμονωμένες όμως μορφές.